Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Δευτέρα, 18 Νοεμβρίου του 2024. Να πούμε καλό χειμώνα, διότι τώρα κάτι μύρισε λίγο. Στην Πάρνηθα χιόνισε, στα βουνά της Μακεδονίας χιόνισε. Εντάξει, έστω και αυτά τα λίγα χιόνια τα καλωσορίζουμε το χειμώνα και άλλες βροχές θέλουμε, όχι καταστροφικές κανονικές. Είδαμε χαρά στην Κύπρο ότι έριξε αρκετές βροχές. Η Κύπρος ήταν λίγο πιο τυχερή, είδα ότι και όργωσαν και έσπηραν και φύτρωσαν τα δημητριακά, τα σιτάρια, τα κρυθάρια κάτω. Μπράβο. Επίσης είδα κάτι περίεργο κάτω. Οι εισαγόμενες μπανάνες έχουν ας πούμε 1,5-1,80, εξαρτάται, και οι ντόπιες μπανάνες της Κύπρου έχουν 70 και 80 λεπτά. Στην Κύπρο συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο, στην Κρήτη. Στην Κρήτη οι εισαγόμενες έχουν 1-1,5 πόσο, σχεδόν διπλάσια τιμή έχουν της Κύπρου. Και μου είπε ένας εκεί στο Ηράκλειο που ρώτησα τι γίνεται, ποιος τις παίρνει, λέει έρχονται οι οικογενειάρχες, για τον εαυτό τους παίρνουν τις εισαγόμενες, για τα παιδιά τους παίρνουν τις κριτικές και πληρώνουν και διπλάσια. Γιατί γίνεται στην Κύπρο, το ρώτησα, δεν μπόρεσα να βγάλω, ενώ όλοι συμφωνούν ότι δεν έχουν τα φάρμακα που έχουν οι ξένες, ότι είναι πιο γευστικές, δεν μπορούσα να βγάλω άκρη. Λοιπόν, η κυρία Μαρία Ξανθού, φιλόλογος, η οποία έχει και περγαμηνές, είναι και ερευνήτρια στο Χάρβαρντ και στο Πανεπιστήμιο του Μπρίστολ. Λοιπόν, μας έστειλε ένα σχόλιο. Αξιότιμη κύριε Καλυτερίδη, καλησπέρα σας. Επιτρέψτε μου ένα σύντομο σχόλιο για την από μέρους σας χρήση μη ελληνικών λέξεων. Ένας σημαντικός λόγος εκ των πολλών για τους οποίους παρακολουθώ τις εκπομπές σας είναι γιατί χρησιμοποιείτε ορθά την ελληνική γλώσσα και κυρίως με ποικιλία ύφους από το πιο υψηλό έως το λαϊκό. Εξηγούμε. Η ελληνική γλώσσα διαθέτει ποικιλία αυθεντικού λεξιλογίου αλλά και γλωσσικών δανείων από πολλές γλώσσες. Τη γαλλική, την τουρκική, την αλβανική, την αραβική και άλλες πολλές. Είναι γλώσσα που κατάφερε να χωνέψει όλα αυτά τα δάνεια, να τα μεταπλάσει και να τους προσδώσει ελληνικές καταλήξεις. Επομένως, το ζήτημα δεν είναι να μην χρησιμοποιούμε αυτές τις λέξεις και να τις αντικαταστήσουμε με αποκλειστικώς ελληνικά συνώνυμά τους. Το βασικό ζητούμενο είναι να τις χρησιμοποιούμε στα ορθά συμφραζόμενα. Οι παππούδες και οι γιαγιάδες μας, οι πρόγονοί μας, που ήλθαν από τις αλυσμόνητες πατρίδες, χρησιμοποιούσαν αυτές τις λέξεις. Τα ακούσματα αυτά πρέπει να συνεχίσουν να υπάρχουν για να μας τους θυμίζουν. Ο λόγος σας, όταν χρησιμοποιείτε αυτές τις λέξεις στην κατάλληλη στιγμή και στα κατάλληλα συμφραζόμενα, είναι ένας φόρος τιμής στη μνήμη τους σε όλους αυτούς τους απλούς ανθρώπους που ήρθαν ξυπόλυτοι και πένητες, έκτισαν μια νέα ζωή στην Ελλάδα, έκτισαν και τη Νέα Ελλάδα, λέω εγώ, κυρία Ξανθού, χρησιμοποιώντας αυτές τις λέξεις. Να είστε καλά και να συνεχίσετε να χρησιμοποιείτε τις λέξεις χαμπάρι, αγιάζει, δοβλέτη, γλέντι, γιούρια και άλλα πολλά, όπως σας υπαγορεύει η καρδιά σας και το απόλυτα ορθό γλωσσικό σας ένστικτο. Ακούστε, ασφαλώς ζούμε σε έναν κόσμο της αλληλοεπίδρασης, μουσικής, πολιτισμικής, γλωσσικής, και κάποια δάνεια τα υιοθετεί ο κόσμος και επικρατούν. Όμως θέλω να πω ένα παράδειγμα. Στο στρατό ήμασταν υποχρεωμένοι και στην Ευελπίδα αλλά και μετά να χρησιμοποιούμε λέξεις ελληνικές για πράγματα τεχνικά, ακόμα και για τα ενδύματα. Δηλαδή, δεν λέγαμε γάντια, λέγαμε χειρόκτια. Υπόψη ότι στην Ποντιακή λέγονται σωρότα. Χειρόκτια δηλαδή χρησιμοποιείται η αρχαία ελληνική. Καλά, το παντελόνι το λέγαμε περισκελίδα, το πουκάμισο υποδίτη, τη γραβάτα λεμοδέτη, κάλυμα κεφαλής και όχι καπέλο, αλλά υπήρχαν και τεχνικοί όροι και δεν χρησιμοποιούσαμε τους ξένους. Για να πάτε σε ένα αυτοκίνητο ή σε ένα συνεργείο αυτοκίνητων έχουν μόνο ξένους όρους. Χρησιμοποιούσαμε ελληνικούς όρους και ξέρετε, αυτό σταδιακά είχε επικρατήσει και μια χαρά ήταν να χρησιμοποιούμε ελληνικούς όρους και όχι
Για παράδειγμα, θυμάμαι ότι τα αμορτισέρ τα λέγαμε απορροφητήρες κραδασμών. Θέλω να πω, ασφαλώς κάποιες λέξεις δάνεια από ξένες γλώσσες θα υπάρχουν, δεν μπορούμε να κλείσουμε στη γυάλα την ελληνική γλώσσα, σε κόσμο της αλληλεπίδρασης ζούμε. Αλλά πιστεύω ότι πρέπει να υπάρχει και παρέμβαση από κάπου. Παλιά ήταν η Ακαδημία Αθηνών, τώρα ασχολούνται με άλλα, ούτως ώστε να μην παραδιδόμαστε στην εισβολή και ξυπνήσουμε μετά από καμιά 20-30 χρόνια και η μισή ελληνική γλώσσα είναι δάνεια. Εντάξει, κάπου πρέπει να αντισταθούμε. Κατά τα άλλα συμφωνώ. Πάμε τώρα. Ο κύριος Κωνσταντίνος Χίζας, ο οποίος ήταν στο συνέδριο χθες της ΕΔΕΚ, ήρθε, μιλήσαμε, μας έστειλε ένα μήνυμα. Αγαπητέ κύριε Καλεντερίδη, σας χαιρετώ. Αναφορικά με αυτό που είπατε για το παλαλόν το μέλι που χρησιμοποίησαν οι μύριοι του Ξενοφόντα και δηλητηριάστηκαν, μέθησαν, έκαναν εμετό κτλ. Θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι ένα παρόμοιο μέλι το συνάντησα στη Σαουδική Αραβία κατά τη διάρκεια της 36 χρόνια οι υπηρεσίες μου εκεί, το οποίο έχει παρόμοιες επιδράσεις. Στις περιοχές της Ιεμένης, της Σομαλίας, της Αιθιοπίας, του Τζιμπουτί και της Σαουδικής Αραβίας ευδοκιμεί το φυτό κατ, κάθα εντούλης στο λατινικό, τα φύλλα και οι μίσχοι του οποίου έχουν διεγερτικές ιδιότητες. Το μάσιμα του χατ είναι πολιτιστική συνήθεια στις παραπάνω περιοχές και προκαλεί εφορία, αυξημένη συγκέντρωση, αλλά και πιθανές παρενέργειες όπως αϊπνία, ταχυκαρδία και παρανοϊκές σκέψεις. Το μέλι που παράγεται από μέλισσες που συλλέγουν γύρι από το νέκταρ και νέκταρ από το χατ επηρεάζεται από τις ψυχοδραστικές ουσίες του φυτού, ιδιαίτερα την καθινόνη και την καθίνη. Αυτό το μέλι μπορεί να έχει ήπιες ψυχοδραστικές επιδράσεις ή να προκαλέσει αντιδράσεις αν οι συγκεντρώσεις των ουσιών είναι υψηλές, άμα φας πολύ δηλαδή. Παρόμοιο είναι και το τρενό μέλι από τη ροδοδάφνη, ροδόδενδρον ή αζαλέα υποντική, γνωστό στους ποντίους ως παλαλόν το μέλ, το οποίο περιέχει γκρεϊανοτοξίνες που μπορούν να προκαλέσουν δηλητηρίαση. Είναι σημαντικό να σημειωθεί ότι η παραγωγή μελιού με τέτοιες ιδιότητες είναι συχνότερη σε περιοχές όπου τα εν λόγω φυτά ευδοκιμούν και έχουν προσαρμοστεί σε δύσκολες συνθήκες και αντέχουν σε περίοδους ξηρασίας όπως η Μέση Ανατολή, και αναφέρει στο χατ. Ελπίζοντας ότι το παραπάνω θα φανεί ενδιαφέρον και χρήσιμο και σε άλλους ακροατές, με εκτίμηση Κωνσταντίνος Χίζας. Η εγκυκλοπαιδική γνώση είναι ευπρόσδεκτη και πιστεύω και κάτι ευχάριστο. Τώρα, έχουν υποθεί πολλά για το όχι που είπε ο Μεταξάς και το στήριξε ομοθήμος, ή όπως λέγαμε στο στρατό, ομοθυμαδών, ο ελληνικός λαός ανεξαρτήτως κομματικής προέλευσης, ιδεολογίας, κοινωνικής τάξης, ας πω, δηλαδή πλούσιοι, φτωχοί, μεσοαστοί, μορφωμένοι, λιγότερο μορφωμένοι, ηθοποιοί, όλοι στήριξαν το όχι και έτρεξαν στο μέτωπο να υπερασπιστούν την πατρίδα. Φυσικά τότε δεν επικράτησε αυτό που πάνε να μας το περάσουν τώρα τεχνιέντος και υποδωρίως, δηλαδή τι θέλετε, πόλεμο? Εάν επικρατούσε τότε αυτό το δίλημμα, δεν θα πήγαινε κανένας να πολεμήσει και θα λέγανε περάστε, τροχονόμοι θα ήμασταν και στους Ιταλούς και στους Γερμανούς. Και υπάρχουν ακόμη που λένε και τι, μήπως δεν θα ήταν καλύτερα, ακόμα και τώρα. Για να δείτε πού οδηγείται ένας λαός όταν πάρει την κατιούσα. Η λογική του κατήφορου είναι ο πάτος. Εντάξει, να στείλει αυτό στα παιδιά του να πολεμήσουν. Εγώ δεν θέλω. Τα λένε διάφοροι, τα λέει πρώην Υπουργός Εξωτερικών, η κυρία Πακογιάννη το είπε. Εγώ δεν στείλω τα παιδιά μου να πολεμήσουν. Δηλαδή, εάν συμβεί το απευκταίο, ποιανού παιδιά πάνε να πολεμήσουν? Δεν πρέπει να πάνε τα παιδιά όλων και εμείς οι ίδιοι αν μπορούμε να κρατήσουμε όπλο? Αλλά αυτοί που έχουν καθεστωτική νοοτροπία και νομίζουν ζουν οι οικογένειές τους, παππούς, γιος, εγγονός και δυσέγγονος αύριο, αυτός είναι ο λόγος αυτών που συμβαίνουν τώρα με τη διαγραφή Σαμαρά και την επίθεση των Καραμαλή την υπόγεια. Ο στόχος δεν είναι τα εθνικά θέματα, όχι, ούτε προσβολές. Ο στόχος είναι η κληρονομιά του κόμματος του κεντροδεξιού που λέγεται Νέα Δημοκρατία στους επιγόνους.
Αυτός είναι ο στόχος και κρατήστε το. Εν πάση περιπτώσει, αυτό λοιπόν που πάνε να μας παρουσιάσουν είναι ό,τι πιο επικίνδυνο έχει γίνει στην ελληνική κοινωνία. Τι θέλετε, πόλεμο να κάνουμε? Και τα άλλα περί μειοδοσίας, που είναι ξεκάθαρο, το ακούσατε χθες. Αν είναι να αφήσω, λέει, ειρήνη και τέτοια, ας με πούν μειοδότη. Με αυτά είναι επιλογές λέξεων που περνάνε στην κοινωνία και άντε μετά εσύ να πεις ότι παιδιά άμα χρειαστεί θα πάμε κι εμείς και θα πέσουμε. Όπως έπεσαν οι... Εκεί λοιπόν, επειδή τον ρόλο που έπαιξε η αντίστασή μας, κυρίως εκεί πάνω, στα βουνά της Υπήρου, μετά επειδή υποχώρησαν οι Ιουγκοσλάβοι, στην ουσία δεν έπεσαν τα οχυρά, έπεσε η Ιουγκοσλαβία, το ακάλυπτο μέρος των ελληνικών συνόρων πέρασαν οι Γερμανοί και αφού υπερκέρασαν τα οχυρά, είπαμε παραδεινόμαστε. Από εκεί και μετά όμως συνεχίστηκε μέχρι τέλη Μαΐου, από 6 Απριλίου μέχρι τέλη Μαΐου στην Κρήτη, εκεί τελείωσε. Όταν λοιπόν τονίζουμε ότι πιθανόν να έπαιξε ρόλο η ελληνική αντίσταση στην εισβολή, τη διαμόρφωση αν θέλετε και του τελικού αποτελέσματος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, υπάρχουν αντίθετες φωνές. Και λογικό είναι και καλό είναι να υπάρχουν αντίθετες φωνές. Και πραγματικά όταν τις ακούω και εγώ μαζεύομαι. Λέω ρε παιδιά, μήπως δεν είναι έτσι, μήπως υπερβάλλουμε? Διότι λέγαμε, και αυτό ισχυρίζομαι και εγώ, ότι αυτή η καθυστέρηση ορισμένων μηνών στην Αλβανία και στο ορισμένων εβδομάδων στην εφαρμογή του σχεδίου Μπαρμπαρόσα, δηλαδή το σχέδιο του Χίτλερ να εισβάλλει στη Σοβιετική Ένωση, μερικές εβδομάδες, ναι, μερικές εβδομάδες, ήταν αυτές που έπαιξαν ίσως καθοριστικό ρόλο, εντάξει δεν παίρνουμε και, στην έκβαση της εισβολής της Γερμανίας στη Σοβιετική Ένωση. Γιατί αν αργήσεις 5 εβδομάδες, 5 εβδομάδες είναι 1,5 μήνας. Είναι 4, 7, 28, ένας μήνας και κάτι. Λοιπόν, αν αργήσεις 5 εβδομάδες, 1 μήνα, τότε στην ουσία πας πιο κοντά στο χειμώνα. Και ο χειμώνας έπαιξε ρόλο τελικά στην έκβαση. Ο στρατηγός χειμώνας. Άρα αυτό το αμφισβητούν ορισμένοι. Εδώ λοιπόν 4 ερευνητές από την Καθημερινή, για να διαβάσω τα ονόματά τους, τι μισένει και γιατί η δουλειά τους είναι, η Μυρτώ Κατσίγερα, Βασίλης Μινακάκης, Αντιγόνη Δέσποινα Πιμενίδου, Ποντιάρα πρέπει να είναι αυτή, και ο Αθανάσιος Σιροπλάκης, έγραψαν στο ΣΑΣ σήμερα της Καθημερινής ένα άρθρο 18 Νοεμβρίου 1940, ο Χίτλερ επιπλήττει τον Τζιάνο για την εξέλιξη της Ιταλικής εισβολής στην Ελλάδα. 18 Νοεμβρίου του 1940. Ο Τσιάνο ήταν υπουργός εξωτερικών και συναντήθηκαν κάπου στο Σάλτσμπουργκ. Ο Χίτλερ, ο Ρίμπερτοπ νομίζω και ο Τσιάνο. Και εκεί ταχώνει ο Χίτλερ. Τι κάνετε εκεί πέρα? Διότι στόχος του Χίτλερ ήταν να επικρατήσει στα Βαλκάνια για να μπορέσει στη συνέχεια να επεκταθεί στα πετρέλαια της Ρουμανίας που τα είχε ανάγκη και μετά, αφού είχε Βαλκάνια και Ελλάδα, στην Αφρική. Τι έγινε όμως? Υποχρεώνοντας τον Μουσολίνι να στείλει επιπλέον δυνάμεις στο μέτωπο της Υπήρου και στο αλβανικό μέτωπο, τότε αποδυνάμωσε την Ιταλική παρουσία στη Βόρεια Αφρική και ήταν διπλή η ήττα. Ούτε στα Βαλκάνια πέτυχαν αυτό που ήθελαν, ούτε στην Αφρική. Επιπλέον ανάγκασε τη Γερμανία να στείλει δυνάμεις, αφού δεν τα κατάφερε η Ιταλία, να στείλει δυνάμεις στην Ελλάδα, να αφενός μεν αποδυνάμωσε πιθανόν τις δυνάμεις που θα συμμετείχαν στον Βαρβαρόσο και αφετέρου η αργοπορία που σας είπα πριν από λίγο. Σημαντικό το άρθρο, μπορείτε να το διαβάσετε. Άρα ο ίδιος ο Χίτλερ και ο Τσιάνο ομολογούν στην ουσία σε αυτό που θα διαβάσετε ότι έπαιξε σημαντικό ρόλο, μέχρι και καθοριστικό, η αντίστασή μας στην Αλβανία, και εκεί οι πρόγονοί μας και οι κυβερνώντες αλλά και οι πρόγονοί μας ολονών δεν αναρωτήθηκαν και τι θέλετε, πόλεμο να κάνουμε? Εντάξει, διότι τα ακούμε πολλές ώρες αυτά. Τώρα,
Ο Νίκος Δένδιας κάλεσε στην αίθουσα Κουντουριώτης στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας και ενημέρωσε την αρμόδια επιτροπή της Βουλής, όλα τα κόμματα και κλεισμένων των θυρών, χωρίς κάμερες, χωρίς κινητά, τους ενημέρωσε για τη νέα δομή των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων και για το κλείσιμο στρατοπέδων. Αυτό που μας λέει ο βηματοδότης είναι ότι επικράτησε εθνική ομοψυχία από όλα ανεξαιρέτως τα κόμματα και μάλιστα αντί ορισμένοι από τους βουλευτές που ήταν εκεί να εκφράσουν αντιρρήσεις, γιατί εκεί τους είπε πιο ακριβώς στρατόπεδο κλείνει. Εκεί λοιπόν αντί να εκφράσουν αντιρρήσεις γιατί κλείνει στρατόπεδο από το δικό μου το νομό, ο οποίος είναι καχεκτικός όσον αφορά την ανάπτυξη και μας δίνει τονώνει την οικονομία, είπαν και γιατί να κλείσετε, λέει, μόνο πόσο είπαμε, μόνο 178, 137, να κλείσετε 400 όπως ήταν, λέει, ένας αρχικός σχεδιασμός. Τέλος πάντων, καλοδεχούμενη η εθνική ομοψυχία. Επίσης εκεί τους παρουσίασε, ήταν παρόν και ο στρατηγός, ο αρχηγός ΓΕΘΑ, ο Χούπης, επικεφαλής της αντιπροσωπείας της Βουλής ήταν ο Δημήτριος Κερίδης, ο οποίος μάλλον προεδρεύουν, δηλαδή μάλλον ήταν αυτός που μίλησε και στο βηματοδότη για να τον αναφέρει. Τώρα έδωσαν περισσότερη σημασία οι βουλευτές στον νέο τρόπο διεξαγωγής πολέμων, καθότι όπως έχουμε πει η Ελλάδα παρακολουθεί σε καθημερινή βάση τους πολέμους στην Ουκρανία και στη Γάζα και εξάγει πολύτιμα συμπεράσματα για τον τρόπο με τον οποίο θα διεξαχθεί ο πόλεμος, εάν και εφόσον, και αυτά τα συμπεράσματα τα ενσωματώνει στο αμυντικό δόγμα και στο επιχειρησιακό δόγμα της Ελλάδας. Έδειξαν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για μη επανδρομένα αεροσκάφη, για αντιντρόν συστήματα και πιθανόν τους είπε και τα σχέδια της Ελλάδας πάνω σε αυτό. Επίσης οι βουλευτές ρώτησαν για τις Μπελαρά, την αποστολή που θα έχουν, και εκεί τους είπε με βάση πάντα το ρεπορτάζ ο Δένδιας, γιατί κανείς δεν μίλησε, μόνο μάλλον ο προεδρεύων σε συνεννόηση με το Δένδια, τους είπε ότι είναι ένα πανίσχυρο όπλο που θα καλύπτει επιχειρησιακά όχι μόνο το Αιγαίο αλλά και την Ανατολική Μεσόγειο γέφυρα με την Κύπρο, και επανήλθε ο Δένδιας στο ζήτημα πώλησης Μιράζ 2000 και F-16, τα πεπαλαιωμένα, ώστε να εξευρεθούν χρήματα για να πάρουμε επιπλέον 6 Ραφάλ και μετά να έχουμε τα Ραφάλ 4,5 γενιάς και τα F-35 όταν τα πάρουμε 5ης γενιάς. Ο Δένδιας λέει, είπε ότι η χώρα οφείλει να κάνει άλματα προς το μέλλον, όπως η χώρα οφείλει να κάνει άλματα προς το μέλλον, έτσι και οι ένοπλες δυνάμεις να ακολουθήσουν αυτήν την πορεία. Ο Τζον Κατσιματίδης, ο οποίος είναι από τα Δωδεκάνησα, που είναι από την Κάλυμνο, από την Ίσυρο, δεν ξέρω από πού, έδωσε μία συνέντευξη στα Νέα στην κυρία Μαρία Βασιλείου και εκεί ερωτήθηκε για τον Τραμπ και για την Ελλάδα. Και τι είπε ο Κατσιματίδης? Ο Κατσιματίδης είναι ένας Έλληνας της Νέας Υόρκης, δραστηριοποιείται σε αλυσίδα υπερπαντοπολίων, σούπερ μάρκετ και στα ακίνητα. Δισεκατομμυρίουχος είναι, φίλος του Τραμπ εδώ και, όπως λέει και ο ίδιος, 35-40 χρόνια, και αυτό που μας ενδιαφέρει, μίλησε για τον Μάρκο Ρούμπιο και είπε είναι ο Κουβανός, πιστεύει στη δημοκρατία, πιστεύει στην ελευθερία για όλο τον κόσμο και μισούσε αυτό που συνέβη στην πατρίδα του, την Κούβα, όπως οι Κύπροι μισούν αυτό που συνέβη στη δική τους. Μετά είπε ότι αν θα επισκεφθεί την Ελλάδα ο Τραμπ, και είπε αν κάνει ένα ταξίδι στην Ευρώπη πιθανόν να την επισκεφθεί. Εντάξει, αυτό δεν ήταν και τόσο. Αλλά ποιος θα προωθεί τα συμφέροντα της Ελλάδας στον Τραμπ? Ερώτηση. Εγώ είμαι πολύ κοντά στον Τραμπ. Η σχέση μας διαρκεί εδώ και 45 χρόνια. Αν χρειάζεται την άποψή μου, μου τηλεφωνεί πάντα. Δεν πιστεύω όμως ότι η Ελλάδα χαίρει μεγάλο ενδιαφέροντος στο τραπέζι του Προέδρου.
δεν θα επιτρέψει πάντως να γίνει κάτι κακό στην Ελλάδα. Θα αποδεχθεί ο Τραμπ την πρόσκληση Μητσοτάκη να επισκεφτεί την Ελλάδα? Ενδεχομένως, αν κάνει ένα ευρωπαϊκό ταξίδι, η Ελλάδα θα είναι στην ατζέντα του. Για πέστε μου τώρα, γιατί να μην είναι η Ελλάδα στο τραπέζι του Τραμπ? Γιατί δεν φροντίσαμε, κύριοι? Διότι δεν έχουμε ανακαλύψει την λέξη στην Ελλάδα στρατηγική, διότι η κάθε οικογένεια πολιτική φροντίζει περισσότερο για τα παιδιά, τα εγγόνια και τα δυσέγγονά της, έχει αποδειχθεί αυτό, παρά για την πατρίδα. Αν φρόντιζαν, σήμερα θα ήταν, με δεδομένο ότι έχουμε μία από τις ισχυρότερες κοινότητες στις ΗΠΑ από κάθε άποψη, οικονομική, επιστημονική, πολιτισμική και οργανωμένη, παρότι δεν είναι οργανωμένη σε ενιαία βάση, αφού δεν υπάρχει εθνική στρατηγική, πού να ακολουθήσουν οι άνθρωποι? Πάντως έχουμε τεράστια δύναμη με εκατοντάδες συλλόγους. Δεν είναι. Γιατί? Διότι δεν σκέφτονται οι εδώ που κυβερνούν τη χώρα να δημιουργηθεί το ενδιαφέρον και στους δύο υποψηφίους, ώστε όποιος εκλεγεί να έχουμε φροντίσει. Δεν φροντίσαμε. Μετά ορισμένοι λένε κάνεις παράπονα, λέει, και χτυπάς, και δεν χτυπάω κανέναν. Κανένα δεν χτυπώ και κανένας δεν με νοιάζει με το όνομά του και με τη θέση του. Εδώ κρίνουμε, άνθρωποι είμαστε, όσο πιο αντικειμενικά μπορούμε, πράξεις και γεγονότα. Πάμε να δούμε τώρα. Κύπρος. Είπαμε ψευδοκράτος. Προχθές ανακήρυξη του ψευδοκράτος. Να ξανατονίσουμε ότι η ανακήρυξη του ψευδοκράτους 14 Νοεμβρίου του 1983, παρότι ήταν ένα όπλο στη φαρέτρα και στη στρατηγική του τουρκικού κράτους για την Κύπρο, τη συγκεκριμένη στιγμή υλοποιήθηκε για δύο λόγους. Ο ένας ήταν γιατί η Ελλάδα είχε γίνει μέλος στην ΕΟΚ τότε και μπορούσε να εισηγηθεί και να επιβάλλει, αν θέλετε, στην Ευρωπαϊκή Ένωση θέματα κατά της Τουρκίας που αφορούν το Κυπριακό. Και ο δεύτερος, η Τουρκία δεν μπορούσε να το κάνει, διότι δεν υπέβαλε αίτηση να ενταχθεί στην ΕΟΚ, γιατί αν υπέβαλε αίτηση να ενταχθεί στην ΕΟΚ, την απαγόρευσαν στον Ντεμπιρέλ η στρατηγή να το κάνει, διότι το να γίνεις μέλος στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχει και υποχρεώσεις που σχετίζονται με τα ανθρώπινα δικαιώματα, δηλαδή με το κουρδικό. Γιατί λοιπόν ο δεύτερος λόγος ήταν ο Ζάλ. Ο Ζάλ ανέλαβε νομίζω στις 20-21 Δεκεμβρίου του 1983 την κυβέρνηση. Είχε εκλεγεί και τι φοβόντουσαν, επειδή δεν τον εμπιστευόντουσαν οι στρατηγοί. Ο Ζάλ είχε πάρει το πράσινο φως από τον Ευρέν, τον Γενάν Ευρέν, τον πρόεδρο τότε Χουντέο της Τουρκίας, αλλά δεν τον εμπιστευόταν το στρατιωτικό κατεστημένο και για το Κυπριακό και για το Κουρδικό. Για να τον θέσουν λοιπόν, να δημιουργήσουν ένα τετελεσμένο, του έκαναν το ψευδοκράτος για να μην μπορεί να κάνει αλλιώς. Και όσον αφορά το Κουρδικό, όταν επιχείρησε να το λύσει, ήπια μια λεμονάδα και ταξίδεψε στο... δεν ξέρω πού ταξιδεύουν αυτοί. Ο καθένας έχει τους δικούς του προορισμούς. Τώρα, ψευδοκράτος λοιπόν. Εδώ διάβασα αρκετά άρθρα από φίλους στην Κύπρο. Παρουσιάζεται ως επιτυχία το γεγονός ότι δεν αναγνωρίστηκε, κατορθώσαμε να μην αναγνωριστεί το ψευδοκράτος από καμία χώρα πλην της Τουρκίας. Όμως την ίδια στιγμή υπάρχουν τα λεγόμενα πλυντήρια, τα οποία στην ουσία ξεπλένουν το ψευδοκράτος. Και αναφέρεται εδώ η περίπτωση του Δήμου Αμοχώστου, ο οποίος Δήμος Αμοχώστου δέχθηκε να συνδιοργανώσει φεστιβάλ ταινιών μαζί με τον παράνομο Δήμο Αμοχώστου. Τέλος πάντων λέει, αλλά όπως κάνουν πάντα, μας εξηγούν με θράσος οι Ελληνοκύπριοι, όχι οι Τούρκοι, ότι δεν είναι παράνομος ο τουρκοκυπριακός Δήμος, διότι προβλεπόταν στο Σύνταγμα του 60. Τι φτηνή δικαιολογία και τι διαστερεύλωση, πλήση εγκεφάλου κανονική. Στις συμφωνίες Ζηρίχης υπήρχε πρόνοια
για χωριστούς δήμους Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων στις 5 κυριότερες πόλεις του νησιού. Αλλά η πρόνοια αυτή δεν εφαρμόστηκε ποτέ και δεν λειτουργήσαν ποτέ τουρκικά δημαρχία, διότι οι Τουρκοκύπριοι επέμεναν σε γεωγραφικό διαχωρισμό των δήμων, ενώ δηλαδή κατοικούσαν διασκορπισμένοι Έλληνες και Τούρκοι στο νησί, αυτοί ήθελαν να τους χωρίσουν. Αυτό ήταν ο στόχος, η διχοτόμηση. Και επειδή δεν τους διαχωρίστηκαν οι πληθυσμοί, να υπάρχει γεωγραφικό όριο του τουρκικού Δήμου Αμοχώστου και του ελληνικού Δήμου Αμοχώστου, δεν λειτουργήσαν ποτέ. Λοιπόν, οι Τουρκοκύπριοι ήθελαν γεωγραφικό διαχωρισμό των Δήμων, οι Ελληνοκύπριοι δεν ήθελαν, και αυτό ήταν ένα από τα κορυφαία σημεία τριβής των δύο κοινοτήτων μετά το 1960. Μέχρι το 1963, με την αποχώρηση της τουρκοκυπριακής κοινότητας από τα θεσμικά όργανα της Κυπριακής Δημοκρατίας, η λεγόμενη Τουρκοανταρσία, σχεδιασμένα από κοινού με η Άγκυρα και το Λονδίνο τα σχεδίασαν, ήταν η αρχή του δρόμου που θα οδηγούσε στη διχοτόμηση. Ουδέποτε λειτουργήσαν λοιπόν τουρκικά δημαρχία και ουδέποτε έγινε ορισμός γεωγραφικών ορίων. Αυτό έγινε το 1974. Βία, με την εισβολή, γεωγραφικός διαχωρισμός, όπως τον επέβαλε ο τουρκικός στρατός. Άρα να σταματήσει η νεοκυπριακή ασυναρτησία και να μιλάει για ότι είναι νόμιμος ο τουρκικός δήμος της Αμοχώστου. Δεν είναι νόμιμος, είναι παράνομος, και ακούστε εδώ τι σημαίνει παράνομος. Ο Δήμος και όλο το κατασκεύασμα εκεί πάνω. Από την σημερινή, στις 15 Νοεμβρίου καταδικάσαμε εκ νέου την ανακήρυξη του ψευδοκράτους για 41η φορά. Στην πράξη όμως, πώς και πού κινούμαστε, επιτρέψαμε στην Τουρκία να κουβαλήσει στην πλάτη μας τη δική της διχοτομική θέση περί ομοσπονδίας και τώρα αξιώνει ισότιμη κυριαρχία και δύο κράτη. Και εμείς επιμένουμε σε πενταμερή με τα δύο κράτη στο τραπέζι. Περί ποιας καταδίκης μιλούμε? Το ψευδοκράτος αναγνωρίζεται μόνο από την Τουρκία. Έχει ανακηρυχθεί στις 15 Νοεμβρίου του 1983, 14 είπα, κακώς 15, στο μοντέλο του Ματσούκουο. Ματσούκουο, προσέξτε, αυτό δεν το γνώριζα, σήμερα πρώτη φορά το είδα. Όταν δηλαδή στο Μεσοπόλεμο οι Ιάπωνες, στο πλαίσιο της επεκτατικής τους πολιτικής, κατέλαβαν την κινεζική επαρχία της Μαντζουρίας και για να αποφύγουν τη διεθνή κατακραυγή και πίεση, ίδρυσαν εκεί το κράτος του Ματσούκουο, για να μην τους πούνε ότι έχετε κάνει κατοχή, ίδρυσαν ένα κράτος με ηγέτη τον τελευταίο Κινέζο αυτοκράτορα, τον Που Γι. Μετά τη διαμαρτυρία των Κινέζων, η κοινωνία των εθνών, δηλαδή ο πρόδρομος του ΟΗΕ, έστειλε επιτόπου επιτροπή για να εξετάσει τι συνέβη. Και το πόρισμα ήταν καταπέλτης. Τόνιζε ότι στο Ματσούκουο υπάρχει κράτος μαριονέτα που τελεί κάτω από τον έλεγχο του Ιαπωνικού στρατού. Ως εκ τούτου δεν μπορεί να αναγνωριστεί ως κράτος, διότι εκτός των άλλων είναι προϊόν της βίας και της χρήσης των όπλων. Γεγονός που επιβεβαιώνει το δόγμα του Αμερικανού Χέρι Στίμψον, που καθορίζει ότι κανένα κράτος, οντότητα ή αρχή που προέκυψε από τη χρήση και τη βία των όπλων δεν μπορεί να αναγνωριστεί. Επί αυτών των αξιών και αρχών και πρακτικών στηρίζεται το άρθρο 2 παράγραφος 4 του ΟΗΕ, το οποίο παραβίασε η Τουρκία στην Κύπρο και συνιστά τη βάση επί της οποίας εκδόθηκαν τα ψηφίσματα 541 και 550, που ρητώς αναφέρουν ότι δεν είναι δυνατόν να αναγνωριστεί το ψευδοκράτος διεθνώς. Ποιο είναι το τραγικό της ιστορίας μας? Το μεν Ματσούκουο ενσωματώθηκε στην Κίνα, όπου και ανήκε, ενώ η δική μας ηγεσία για 50 χρόνια υιοθετεί την τουρκική διχοτομική θέση της Ομοσπονδίας. Αντί δηλαδή να καταγγείλουμε όπως έκανε η Κίνα και κέρδισε, εμείς τρέχουμε για τη διχοτομική Ομοσπονδία. Και το λέμε αυτό συμβιβασμό, που σημαίνει την αναγνώριση του υφιστάμενου ψευδοκράτους και των θεσμών του ως ισότιμο συνιστώντος κράτος με πολιτική ισότητα και κατάλοιπη εξουσία στα κρατήδια, που θα έχουν δηλαδή πρωτογενή εξουσία και μορφή χωριστής κυριαρχίας. Κατά τα άλλα καταδικάζουμε την ανακήρυξη του ψευδοκράτους, το οποίο μαζί με την Τουρκία, αφού κατοχύρωσαν την Ομοσπονδία στο Κραν Μοντανά,
τώρα με τη δική μας συγκατάθεση πηγαίνουν στην Πενταμερή για να θέσουν επιτάπητος ισότιμη κυριαρχία και δύο κράτη. Πώς λοιπόν να αντέξει η Τουρκία τόσο κόστος και τέτοια καταδίκη? Πώς, κύριε Πρόεδρε, το μήνυμα στον Νίκο Χριστοδουλίδη? Λοιπόν, έχουμε και άλλα τρομερά πράγματα, θα απίστευτα αύριο να περάσουμε στο τρίτο μας θέμα. Πάμε λοιπόν στην Τουρκία. Τι μαθαίνεις αν παρακολουθείς τη λειτουργία των επιτροπών σε όλα τα κοινοβούλια, εν προκειμένου στην Τουρκία? Εκεί λοιπόν στις 14 Νοεμβρίου στην Επιτροπή Εξωτερικών Υποθέσεων της Τουρκικής Εθνοσυνέλευσης συζητήθηκε το θέμα των συμφωνιών της Τουρκίας με τη Λιβύη και εκεί τέθηκαν μια σειρά από ζητήματα και μάλιστα από τα πιο επίσημα χείλη. Δύο πράγματα, θα δούμε παρακάτω, θα διαβάσουμε αυτούσια κάποια πράγματα, δύο πράγματα παραδέχθηκε και ο Υφυπουργός Εξωτερικών, τον οποίο τον πήρε πακέτο ο Φιντάν από την Υπηρεσία Πληροφοριών και αυτός ήταν του συναφιού. Να μια λέξη τώρα που είπα τουρκική. Είναι η λέξη esnaf που σημαίνει συντεχνία σημαίνει, esnaf σημαίνει συντεχνία. Κυρία Ξάνθου, Μαρία, δάνειο το κάναμε το συνάφι. Λοιπόν, τον πήρε μαζί του ο Φιντάν, αυτός ομολόγησε ότι και η συμφωνία οριοθέτησης, το λεγόμενο τουρκολιβικό μνημόνιο, και το δεύτερο μνημόνιο που υπέγραψαν για την εκμετάλλευση δικαιώματα, που αναγνωρίζει δικαιώματα εκμετάλλευσης και στην ξηρά και στη θάλασσα, ερευνών και εκμετάλλευσης στην Τουρκία, κοιτασμάτων, αλλά και οι συμφωνίες αμυντικής συνεργασίας που έκαναν, όλες αυτές, επειδή επιβάλλεται με βάση το εσωτερικό δίκαιο της Λιβύης αυτές να εγκρίνονται, να τίθεται υπό την έγκριση του Κοινοβουλίου της Λιβύης, ακριβώς επειδή υπάρχει αυτή η διάσταση των εξουσιών. Αλλού η κυβέρνηση, αλλού το Κοινοβούλιο, δεν συνεργάζονται μαζί τους, το Κοινοβούλιο αρνείται γιατί δεν αναγνωρίζει στην ουσία την κυβέρνηση της Τρίπολης. Το Κοινοβούλιο αρνείται να επικυρώσει τη συμφωνία και έτσι λέει, οι ίδιοι λένε ότι υπάρχει πρόβλημα νομιμοποίησης. Για προσέξτε, οι ίδιοι τα λένε και είναι πολύ σημαντικό. Για να δούμε εδώ τι λέει. Κατά τη συνεδρίαση της Τουρκικής Κοινοβουλευτικής Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων στις 14 Νοεμβρίου 2024, ο Μεχμέτ Φαζίλ Σεκερτζή, επικεφαλής του Γραφείου Λιβύης του Υπουργείου Εξωτερικών της Τουρκίας, διπλωμάτης δηλαδή, τόνισε ότι παρόλο που η κυβέρνηση της Τρίπολης είχε υπογράψει αρκετές συμφωνίες συνεργασίας με την Τουρκία, το κοινοβουλευτικό σώμα της Λιβύης σταθερά αρνείται να τις συζητήσει και να τις εγκρίνει. Μία βασική συμφωνία που υπογράφηκε το 2022 σχετικά με την εξερεύνηση και εξόρυξη υδρογονανθράκων αντιμετώπισε άμεση αντίδραση και από το δικαστικό σώμα της Λιβύης, με τοπικό δικαστήριο της Τρίπολης να έχει εκδώσει αναστολή εφαρμογής της συμφωνίας αυτής λόγω διαδικαστικών προκλήσεων που ξεκίνησαν, έκαναν ένσταση δικηγόροι ιδιώτες και το κέρδισαν. Ο Σεκερτζή, διπλωμάτης είπαμε, εξήγησε περαιτέρω ότι η εσωτερική νομική δομή της Λιβύης επιτρέπει στην εκτελεστική κυβέρνηση να εγκρίνει ορισμένες διεθνείς συμφωνίες μονομερώς. Ωστόσο το Κοινοβούλιο στην Ανατολική Λιβύη αμφισβητεί την εξουσία της κυβέρνησης της Τρίπολης, υποστηρίζοντας ότι οι σημαντικές συμφωνίες, ειδικά αυτές που επηρεάζουν τους εθνικούς πόρους, πρέπει να υποβληθούν σε κοινοβουλευτικό έλεγχο. Τώρα, η Τουρκία, απαντώντας στο θέμα, έχει συμμετάσχει σε συζητήσεις με αξιωματούχους της Λιβύης για να αντιμετωπίσει αυτά τα προβλήματα, ωστόσο τα δικαστικά εμπόδια δείχνουν ότι η εφαρμογή τέτοιων συμφωνιών χωρίς μια ενοποιημένη λιβική κυβέρνηση θα παραμείνει πρόκληση, θα είναι σε αμφισβήτηση. Ο Ουτκούτ Σακύροζερ, βουλευτής του Ρεπουμπλικανικού Λαϊκού Κόμματος, αξιωματική αντιπολίτευση, έχει πει και αυτός το ίδιο, ότι οι Λίβοι ομόλογοι μας, οι βουλευτές, ήταν ξεκάθαρο ότι χωρίς κοινοβουλευτική επικύρωση αυτές οι συμφωνίες δεν θα μπορούσαν να εφαρμοστούν σύμφωνα με το λιβικό δίκαιο,
εγείροντας σοβαρές ανησυχίες για την νομιμότητά τους. Έχετε δει τίποτα σε καμία εφημερίδα ελληνική να γράφει? Ξέρετε γιατί? Γιατί μεταδίδουν από την Τουρκία, να μην ανοίξουμε τώρα πληγές, μόνο την προπαγάνδα του Ερντογάν, στην ουσία. Υποτίθεται ως ρεπορτάζ. Εντάξει. Ο Τούρκος Υφυπουργός Εξωτερικών Νούχ Γιλμάζ, αυτός που μετατέθηκε από την Τουρκική Υπηρεσία Πληροφοριών, διορίστηκε Υφυπουργός Εξωτερικών από το Χακάν Φιντάν, είπε και αυτός, ομολόγησε ότι υπάρχουν νομικές επιπλοκές και περιπλοκές που αντιμετωπίζει η τουρκική παρουσία στη Λιβύη. Ο Γιλμάζ υπογράψε ότι η Τουρκία έχει δεσμευτεί να σέβεται την κυριαρχία της Λιβύης, ωστόσο αντιμετωπίζει περιορισμούς και προβλήματα λόγω της κατακαιρματισμένης διακυβέρνησης. Και το θέμα είναι, υπάρχει ένα μνημόνιο ασφάλειας και του 2012 και του 2019, το οποίο στην ουσία πρέπει να υπάρχει και ευρεία νομική ασυλία στις τουρκικές δυνάμεις που είναι εκεί, ο στρατός, εκπαιδευτές κτλ. Επίσης εδώ ομολογείται ότι έχουν μισθοφόρους από τη Συρία που τους πληρώνει το τουρκικό κράτος και αναφέρεται και στη βοήθεια που στον Σαράζ που παρήχε ο τουρκικός στρατός και με τα Μπαϊρακτάρ και με στρατό και με μισθοφόρους για να διατηρήσει την κυβέρνηση στην Λιβύη. Επίσης λέει, σύμφωνα με έκθεση που παρουσιάστηκε στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ στις 24 Μαΐου 2022, οι ερευνητές του ΟΗΕ διαπίστωσαν ότι η Τουρκία έχει παραβιάσει τις κυρώσεις του ΟΗΕ, παρέχοντας μάχημη εκπαίδευση, στρατιωτικές προμήθειες και υλικοτεχνική υποστήριξη σε διάφορες λιβικές φατρίες. Η έκθεση σημείωσε ότι ενώ ορισμένες μορφές εκπαίδευσης, όπως για παράδειγμα εξουδετερώσεις πυρομαχικών, μπορεί να εξαιρούνται ως ανθρωποστική υποστήριξη, οι περισσότερες από τις δραστηριότητες της Τουρκίας περιλαμβανομένες της εκπαίδευσης μάχης και ειδικών δυνάμεων αντιβαίνουν στο ψήφισμα 1970 του 2011 του ΟΗΕ, το οποίο απαγορεύει ρητά τη μεταφορά στρατιωτικής υποστήριξης σε ένοπλες ομάδες στη Λιβύη. Παραβίασε λοιπόν η Τουρκία την απόφαση του Συμβουλίου Ασφαλείας. Τώρα, τουρκική διπλωματική πηγή διέψευσε στο Reuters πληροφορία που κινείται τις τελευταίες μέρες, σύμφωνα με την οποία η Χαμάς μετέφερε το πολιτικό της γραφείο από το Κατάρ στην Τουρκία. Η ίδια πηγή είπε ότι οι μέλη της Χαμάς έχουν έρθει λίγες φορές. Αποστασιοποιείται η Τουρκία από το θέμα. Έχουν έρθει στην Τουρκία. Ψέματα είναι. Εκεί είχαν και μέσα μαζικής ενημέρωσης, τηλεοράσεις, λογαριασμούς, τράπεζες, ξέπλυμα βρώμικου χρήματος, όλα στην Τουρκία. Μέλη του πολιτικού γραφείου της Χαμάς επισκέπτονται κάποιες φορές στην Τουρκία. Οι ισχυρισμοί που υποδηλώνουν ότι το πολιτικό γραφείο της Χαμάς έχει μεταφερθεί στην Τουρκία δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα, σημείωσε η τουρκική διπλωματική πηγή. Η τουρκική πετρελαϊκή εταιρεία έλαβε άδεια από τη Γενική Διεύθυνση Ορυχείων και Πετρελαίου του τουρκικού κράτους για έρευνες σε 9 θαλασσοτεμάχια στο Βόρειο Αιγαίο, στην περιοχή του κόλπου του Ξηρού. Βρίσκεται ανατολικά των εκβολών του Εύρου ποταμού και φυσικά ανατολικά της Σαμοθράκης, και πάντως βρίσκονται εντός των 6 ναυτικών μιλίων και δεν είναι στα διεθνή ύδατα, γιατί αυτό απαγορεύεται από το πρωτόκολλο της Βέρνης. Επίσης, ένα σοβαρό θέμα πιστεύω, η Τουρκία αρνήθηκε αίτημα του Ισραήλ για να περάσει το αεροσκάφος του Προέδρου Ισαάκ Χέρτζοκ να χρησιμοποιήσει τον εναέριο χώρο της Τουρκίας για να πάει στον Μπακού. Είπε δεν περνάς από εδώ, δεν μπορούσε να πάει μέσω Ιράν, έπρεπε να κάνει ολόκληρο κύκλο, φοβήθηκαν ίσως και καμιά ενέργεια από το Ιράν, και τελικώς το γραφείο του Ισραηλινού Προέδρου ανακοίνωσε ότι ο Χέρτζοκ ακύρωσε για λόγους ασφαλείας το προγραμματισμένο ταξίδι του στον Μπακού για να συμμετάσχει στην Παγκόσμια Σύνοδο για το κλίμα. Πάμε στο Ισραήλ, στο Λίβανο, στη Γάζα. 60 ρουκέτες σήμερα εκτοξεύτηκαν από το Λίβανο στο Ισραήλ. Είχαμε κάποιους
ζημιές σε κτίριο στη Δυτική Γαλιλαία, στην πόλη Κυριάτ Σιμώνα και σε ένα πτηνοτροφείο στο Μαργκαλιότ. Αυτά ανακοίνωσε ο Ισραηλινός στρατός. Η Χεσβολάχ επιβεβαίωσε χθες το θάνατο του επικεφαλής του γραφείου τύπου του κινήματος, του Μοχάμαντ Αφίβ, ο οποίος σκοτώθηκε σε Ισραηλινό πλήγμα σε πυκνοκατοικημένη περιοχή της Βηρητού μαζί με άλλους 3 άτομα, 1 γυναίκα και 14 τραυματίες, από τους οποίους 2 παιδιά. Το Ισραήλ συνεχίζει τους βομβαρδισμούς και στο Λίβανο και στη Γάζα. Έχουμε συνολικά το τελευταίο 24ωρο 100 νεκρούς. Να μην μπούμε τώρα σε λεπτομέρειες γιατί δεν έχουμε χρόνο. Δυστυχώς φτάσαμε στο σημείο για 100 νεκρούς να μην έχουμε χρόνο να αναφέρουμε λεπτομέρειες. Έχει γίνει και αυτό, αν θέλετε, συνήθεια. Να πάμε τώρα ένα σημαντικό θέμα. Αύριο Τρίτη μεταβαίνει στο Λίβανο, στη Βηρητό, ο Άμος Χοκστάιν. Είναι ο άνθρωπος που πέτυχε το ακατόρθωτο να βάλει 2 χώρες που δεν έχει αναγνωρίσει μία την άλλη και δεν έχουν διπλωματικές σχέσεις, να τους βάλει να υπογράψουν ξεχωριστά, ο Λίβανος με τον Χοκστάιν, το Ισραήλ με τον Χοκστάιν, μια συμφωνία οριοθέτησης της ΑΟΣ. Αυτός λοιπόν πήγε εκεί και συζητάει τώρα το θέμα. Υπάρχει μία πρόταση των ΗΠΑ για κατάπαυση του πυρός. Εκεί ο Λίβανος δεν δέχεται να υπάρχει στη συμφωνία κατάπαυσης του πυρός όρος που θα δίνει το δικαίωμα στο Ισραήλ όποτε θεωρεί ότι υπάρχει θέμα ασφάλειας να εισβάλλει, και μάλλον αυτός ο όρος δεν υπάρχει, και υπάρχει ασάφεια στο εάν θα διατηρηθεί ή θα ενσωματωθεί, αν υπάρχει στη συμφωνία, ο όρος της Χεσβολάχ που λέει κατάπαυση του πυρός στο Λίβανο με ταυτόχρονη κατάπαυση του πυρός στη Γάζα. Αν δεν υπάρχει αυτός ο όρος, θα είναι μια πολιτική ήττα της Χεσβολάχ, διότι ό,τι ξεκίνησε το ξεκίνησε για να σταματήσει ο πόλεμος στη Γάζα. Αν δεν σταματήσει και δεχθεί να κατάπαυση του πυρός, αυτό είναι ομολογία ήττας. Αυτά λοιπόν. Πάντως το Ιράν θέλει κατάπαυση του πυρός. Κάτι σημαίνει αυτό. Σύμφωνα με μέσα μαζικής ενημέρωσης του Λιβάνου, όπως μεταδίδει η Χаарετζ, η Χεσβολάχ φαίνεται ότι έδειξε μεγάλη ευελιξία στην πρόταση των ΗΠΑ, ενώ και το Ιράν σμπρώχνει προς την κατάπαυση του πυρός. Οι New York Times αναφέρουν ότι ο Αλί Λαριτζανί, ανώτερος σύμβολος του ανωτάτου ηγέτη του Ιράν Αγιατολάχ Αλί Χαμενεή, συναντήθηκε με Λιβανέζους αξιωματούχους στη Βηρητό προχθές Παρασκευή για να συζητήσουν για την πορεία των συνομιλιών, σύμφωνα με πηγές της Ιρανικής πρεσβείας στο Λίβανο. Τώρα, ο Μοτζάμπα Αμίνι είναι ο πρέσβης του Ιράν στη Βηρητό. Είναι ένας από τους εκατοντάδες κατόχους συσκευών τηλεειδοποίησης που τραυματίστηκε όταν ανατινάχτηκαν αφού πήραν την αντίστοιχη ηλεκτρονική εντολή από το Ισραήλ στις 17 Σεπτεμβρίου, περίπου 3.000 και παραπάνω τέτοιες συσκευές. Τραυματίστηκε, μάλιστα τραυματίστηκε στο μάτι, πήγε στον Τεχεράνη, νοσηλεύτηκε και τώρα τον έβγαλαν μία φωτογραφία με το Χαμενεή, να τον δέχεται ο Χαμενεή, γιατί αποθεραπεύτηκε και θα επιστρέψει στα καθήκοντά του στο Λίβανο. Αυτό είχε σημασία γιατί χθες κυκλοφόρησαν διεθνώς ειδήσεις και φήμες ότι είναι σε κόμμα και ήθελαν να δείξουν ότι δεν είναι σε κόμμα, αλλά το ότι κάτι γίνεται στην κορυφή της ηγεσίας πιστεύω ότι θα πρέπει να το θεωρούμε και δεδομένο, καθότι είναι 85 ετών ο Χαμενεή. Τώρα το Ιράν ελπίζει ότι οι συνομιλίες για το πυρηνικό του πρόγραμμα θα διεξαχθούν μακριά από πιέσεις και πολιτικές σκοπιμότητες, δήλωσε σήμερα ο εκπρόσωπος του Ιρανικού Υπουργείου Εξωτερικών πριν από τη συνεδρίαση του Συμβουλίου των Κυβερνητών του Διεθνούς Οργανισμού Ατομικής Ενέργειας αυτή την εβδομάδα στη Βιέννη. Ο Ραφαέλ Γκρόσι, επικεφαλής του Διεθνούς Οργανισμού Ατομικής Ενέργειας, την Παρασκευή επισκέφθηκε 2 σημαντικές πυρηνικές εγκαταστάσεις στο Ιράν,
τη στιγμή που ο Ιρανός πρόεδρος Μασούτ Πεζεσκιάν δήλωνε ότι επιδιώκει την άρση των αμφιβολιών και των ασαφιών σχετικά με το πυρηνικό πρόγραμμα της Τεχεράνης. Υπάρχει προβληματισμός στη Τεχεράνη, καθότι όταν αναλάβει ο Τραμπ υπάρχει πιθανότητα να ασκήσει αυξημένη πίεση στο Ιράν για αυτό το ζήτημα. 109 φορτηγά με ανθρωπιστική βοήθεια στις 16 Νοεμβρίου λεηλατήθηκαν με αποτέλεσμα 98 φορτηγά να χαθούν, αναφέρει στο Reuters αξιωματούχος βοήθειας στην ούρα, χωρίς να λέει ποιοι το λεηλάτησαν. Λοιπόν, πάμε στις ΗΠΑ και να τελειώνουμε γρήγορα. Είπαμε ο Τζο Μπάιντεν επισκέφθηκε σήμερα τον Αμαζόνιο και είπε: αποχωρώ από το αξίωμά μου τον Ιανουάριο. Θα αφήσω στον διάδοχό μου και στη χώρα μου ένα γερό θεμέλιο για να συνεχίζουν να χτίζουν αν το αποφασίζουν, και αναφέρεται στην επανάσταση της καθαρής ενέργειας. Κάποιοι μπορεί να προσπαθήσουν να αρνηθούν ή να καθυστερήσουν την επανάσταση της καθαρής ενέργειας που βρίσκεται σε εξέλιξη στην Αμερική. Αλλά κανείς δεν μπορεί να την ανατρέψει. Δεν υπάρχει επιστροφή. Επειδή πήγε στον Αμαζόνιο που εκεί γίνεται πραγματικά οικολογικό έγκλημα, είπε: ο αγώνας για την προστασία του πλανήτη μας είναι κυριολεκτικά ένας αγώνας για την ανθρωπότητα, για τις επόμενες γενιές. Ίσως η μόνη υπαρξιακή απειλή για όλα τα έθνη μας και για όλη την ανθρωπότητα είναι η κατάσταση στο κλίμα και η οικολογική καταστροφή του πλανήτη. Ο Τραμπ ανακοίνωσε ότι θα τοποθετηθεί επικεφαλής της ρυθμιστικής αρχής τηλεπικοινωνιών ο Μπρένταν Καρ. Αυτός, ευχαριστώντας τον Τραμπ, είπε ότι πρέπει να εξαρθρώσουμε το καρτέλ της λογοκρισίας. Ακούστε εδώ, γιατί αφορά και εμάς, που επιβάλλουν κατά αυτόν γίγαντες της τεχνολογίας όπως η Facebook, Google, Apple και Microsoft, που επιβάλλουν λογοκρισία σε όλο τον κόσμο. Στόχος, όπως είπε, είναι να αποκαταστήσουμε το δικαίωμα στην ελευθερία της έκφρασης των απλών Αμερικανών. Εδώ που τα λέμε τώρα είναι και εκνευριστικό και εξευτελιστικό μέσα στη χώρα μας να γράφεις γυμνή αλήθεια στο Facebook και να την περνούν για σεξουαλικό επειδή έχουν βάλει τα παλαβά τους εκεί και να σε αποκλείουν από το ίντερνετ κάτι τέτοια γίνονται. Λες, κάνεις ένσταση, λες πες μου πού είναι το πρόβλημα, δεν σε απαντάνε ποτέ. Και λέει, δικιά μας είναι η κοινότητα, όποτε θέλω να σε αποκλείω, άμα θες μην μπαίνεις, άμα θες φύγε. Είναι λογική αυτή τώρα? Ο Ματ Γκέιτς είναι ένας βουλευτής των Ρεπουμπλικάνων που παραιτήθηκε και θα πάρει τη θέση του Υπουργού Δικαιοσύνης. Γι' αυτόν υπήρχε σε εξέλιξη μία έρευνα στην Επιτροπή Δεοντολογίας της Βουλής σχετικά με τις εις βάρος του κατηγορίες σεξουαλικής κακοποίησης και χρήσης ναρκωτικών για μια 17χρονη και χρήση ναρκωτικών. Μόλις όμως παραιτήθηκε, σταμάτησε και η έρευνα. Πάντως από τις διοκτικές αρχές η υπόθεση μπήκε στο αρχείο. Και τώρα εκεί υπάρχουν αντιδράσεις ακόμα και από τους δημοκρατικούς φυσικά και ίσως και από κάποιους ρεπουμπλικάνους. Ο Τραμπ, ο Μάσκ και ο Κέννεντι βγήκε μια φωτογραφία που τρώγανε χάμπουργκερ. Πώς θα το πούμε αυτό, χάμπουργκερ? Μάλλον πάνω στο αεροπλάνο του Τραμπ ήταν, και εκεί ο Κέννεντι είπε ότι το φαγητό στις προεκλογικές εκστρατείες είναι πάντοτε κακό, αλλά για όποιον επιβάζεται στο αεροσκάφος του Τραμπ είναι αληθινό δηλητήριο. Δεν έχεις επιλογή, σου δίνουν είτε KFC είτε Big Mac. Και λέει ότι πρέπει ως Υπουργός Υγείας πρέπει να ξαναδώσουμε την υγεία πίσω στους Αμερικανούς, όπου υπάρχει τεράστιο πρόβλημα με την παχυσαρκία. Ένα τρομερό ζήτημα που δεν θα το θίξουμε σήμερα, απλά θα πούμε δύο λόγια. Είναι σε εξέλιξη έρευνα σε βάρος της Ursula von der Leyen
για τα περίφημα SMS με τον ιδιοκτήτη της Pfizer για μια παραγγελία δισεκατομμυρίων, 1,8 δισεκατομμυρίων εμβολίων, αρκετά για να εμβολιαστεί ολόκληρος ο πληθυσμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης 3 φορές. Μόνο για μία παραγγελία. Είναι πολλά, 35 δις, κάτι τέτοιο είναι. Και αρνείται να δώσει τα SMS που αντάλλαξε και κάτι, υπάρχει ένα δικαστήριο τώρα, θα δούμε που θα πάει. Αύριο θα έχω πλήρες ρεπορτάζ γι' αυτό. Επίσης έχουμε μία άσκηση πυροβολικού μεγάλης κλίμακας στη Φινλανδία, στην Λαπωνία πάνω. Είναι η Dynamic Front 25 και είναι από τις μεγαλύτερες ασκήσεις πυροβολικού που οργανώθηκαν ποτέ στην Ευρώπη. Λέει, παρόμοιες ασκήσεις θα γίνουν στην Εστονία, τη Γερμανία, τη Ρουμανία και την Πολωνία. Συμμετέχουν 3.600 στρατιωτικοί της Φινλανδίας, των ΗΠΑ, της Σουηδίας, της Βρετανίας, της Γαλλίας και άλλων κρατών μελών του ΝΑΤΟ, και ο στόχος είναι να προσαρμοστούν και στα κλιματικά δεδομένα και στα γεωμορφολογικά δεδομένα της περιοχής. Αυτά για τις ΗΠΑ. Να πάμε στο τελευταίο θέμα και να τελειώνουμε. Είναι τεράστιο θέμα τελικά η άδεια που φέρεται να έδωσε ο Biden να χρησιμοποιηθούν πύραυλοι ATACMS βελληνικούς περίπου 300 χιλιόμετρων για στόχους στο εσωτερικό της Ρωσίας. Καταρχάς, αυτή είναι μια τακτική, μια πρακτική που ακολουθήθηκε από τον Biden και από τους Δυτικούς, οι οποίοι για μήνες και χρόνια λέγαν όχι, δεν θα σας δώσουμε τους HIMARS, τελικά τους έδωσαν. Δεν θα σας δώσουμε τα Abrams M1, τελικά τα έδωσαν. Δεν θα σας δώσουμε τα F-16, τελικά τα έδωσαν. Δεν θα σας δώσουμε άδεια να χρησιμοποιείτε τους ATACMS σε βάθος μέσα στο έδαφος της Ρωσίας, τελικά το έδωσαν. Φέρεται να το έδωσαν οι Αμερικανοί και ίσως και οι Γερμανοί, κάτι ακούγεται, και οι Γάλλοι και οι Άγγλοι. Τώρα, αν χρησιμοποιηθούν αυτοί οι πύραυλοι, επειδή έχουν οι περιοχές οι ευαίσθητες της Ρωσίας έχουν στοχοποιηθεί απολύτως, υπάρχουν, ξέρετε, οι δορυφόροι και βρίσκουν αποθήκη πυρομαχικών, αεροδρόμιο από το οποίο απογειώνονται τα βομβαρδιστικά, βάσεις πυράβλων από που βγαίνουν εκτοξευτές και βαράνε, αποθήκες καυσίμων, κρίσιμες γέφυρες για τη μεταφορά των πυρομαχικών, των καυσίμων, των στρατιωτικών, των αρμάτων. Όλα αυτά λοιπόν έχουν χαρτογραφηθεί και έχουν στοχοποιηθεί. Τι μένει? Σε έναν υπολογιστή να περάσεις τις συντεταγμένες και μετά οι συντεταγμένες να περάσουν στους ATACMS και να πάνε να καταστρέψουν. Με αυτό λοιπόν, αν γινόταν αυτό, αν υπήρχαν τόσοι πολλοί ATACMS που δεν υπάρχουν, θα μπορούσε όντως να δημιουργήσει σοβαρό πρόβλημα στην αποτελεσματικότητα των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων στο μέτωπο. Πρόβλημα επιμελητίας, πρόβλημα διοικητικής μερίμνης, σοβαρά προβλήματα, ακόμα και αεροπορικής υποστήριξης. Εν πάση περιπτώσει, όμως υπάρχει ένα ζήτημα, δεν υπάρχουν, οι στόχοι είναι πάρα πολλοί και υπάρχει ένα δεύτερο ζήτημα, ειδικά για τα αεροπλάνα τα βομβαρδιστικά. Οι Ρώσοι ήδη τα έχουν απομακρύνει από τις αεροπορικές βάσεις που είναι στην εμβέλεια των 300 χιλιόμετρων και τα πήγαν πιο βαθιά. Τώρα, σε πολιτικό επίπεδο τι σημαίνει αυτό? Σε πολιτικό επίπεδο σημαίνει ότι καταρχάς φέρεται ο Biden να αποφάσισε να τα δώσει ως στο πλαίσιο της αναλογικότητας. Όπως εσύ πήρες 12.000 Βορειοκορεάτες και τους έφερες, αλλά και κάποια πυροβόλα αυτοκινούμενα των 170 χιλιοστών, τα οποία κάνουν ευθεία βολή. Πρώτη φορά, σαν να είναι άρματα δηλαδή, τα οποία λέει είναι εξαιρετικά αποτελεσματικά για οχυρές θέσεις, και επίσης και άλλα πυροβόλα, καλά και πυρομαχικά πολλά, ότι απάντηση σε αυτή την κίνηση της Ρωσίας είναι η άδεια. Τώρα είχαμε τη δήλωση του Πούτιν το Σεπτέμβριο που είπε, αν τα δώσετε αυτή την άδεια είναι σαν να μπαίνουμε σε πόλεμο με τη Δύση, σαν να μπαίνει η Δύση σε πόλεμο με τη Ρωσία. Καλά, αφήνονται υπονοούμενα και για χρήση πυρηνικών, αλλά αυτό που είναι το πιο πιθανό να γίνει, από ό,τι διαβάζουμε, είναι να δώσει και η Ρωσία
υπερσύγχρονους αντιπλοϊκούς πυράβλους στους Χούθη για παράδειγμα και να δούμε να βυθίζεται κανένα αεροπλανοφόρο ή καμιά φρεγάτα τέτοια του συνασπισμού τέλος πάντων. Ελπίζουμε να μην είναι δικιά μας. Τώρα, ενώ υπάρχουν δηλώσεις, θα δούμε μερικές από τους Ρώσους, λένε πάτε για Ρώσους αξιωματούχους, έτσι, δηλαδή βουλευτές από επιτροπές αρμόδιες, ότι ανοίγεται την πόρτα και τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Μετά από αυτές τις αντιδράσεις, ο αναπληρωτής Εθνικής Ασφάλειας των ΗΠΑ, Τζον Φάινερ, αρνήθηκε να επιβεβαιώσει ότι οι ΗΠΑ έλαβαν την απόφαση να επιτρέψουν στην Ουκρανία να εκτοξεύσει πυράβλους μεγάλου βελληνικού στο ρωσικό έδαφος, λέγοντας μόνο ότι οι ΗΠΑ έχουν επανειλημμένα δηλώσει ότι θα απαντούσαν στην ανάπτυξη βορειοκορεωτικών δυνάμεων στο Κούρσκ. Όπως μεταδίδει το BBC, ο Φάινερ αρνήθηκε να επιβεβαιώσει την αλλαγή πολιτικής, ωστόσο είπε ότι τη φωτιά άναψε η εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, την οποία ανέφερε ως το κύριο ζήτημα. Τώρα, το Κρεμλίνο, επίσημα πλέον, είχαν πει βουλευτές αξιωματούχοι, τώρα επίσημα, δήλωσε ότι αν οι ΗΠΑ επιτρέψουν στην Ουκρανία να χρησιμοποιήσει αμερικανικής κατασκευής όπλα για να πλήξει στόχους βαθιά στο ρωσικό έδαφος, τότε αυτό θα οδηγήσει σε αύξηση της έντασης και θα βαρύνει την ανάπτυξη της Ουάσιγκτον στη σύγκρουση. Αν επιβεβαιωθεί επισήμως από το Λευκό Οίκο, που για την ώρα τηρεί σιγή εχθείως, είδατε τι, ότι ο Τζο Μπάιντεν έδωσε έγκριση στο Κίεβο να χρησιμοποιήσει αμερικανικούς πυράβλους μεγάλου βελληνικούς για να πλήξει στόχους βαθιά στο ρωσικό έδαφος, παρεμπιπτόντως, τα ρεπορτάζ λένε ότι έδωσε άδεια να χτυπήσει στόχους μόνο μέσα στο Κούρσκ. Αν κάνει αντεπίθεση η Ρωσία να πάρει το Κούρσκ, εκεί να το σταματήσει. Θέλουν να κρατήσει, οι ΗΠΑ να κρατήσει ο Ζελένσκι το Κούρσκ για να έχει και αυτός κάτι να ανταλλάξει. Φύγε εσύ από αυτή την περιοχή που μου κατέχεις, να φύγω κι εγώ από το Κούρσκ. Γι' αυτό θέλω να την κρατήσει, γιατί εάν γίνει αντεπίθεση, κατά πάσα πιθανότητα σε λίγες εβδομάδες θα χαθεί το Κούρσκ από τους Ουκρανούς, θα το χάσουν. Λέει, αν επιβεβαιωθεί επισήμως από τον Λευκό Οίκο, που για την ώρα τηρεί σιγή εχθείως, ότι ο Τζο Μπάιντεν έδωσε έγκριση στο Κίεβο να χρησιμοποιήσει αμερικανικούς πυράβλους μεγάλου βελληνικούς για να πλήξει στόχους βαθιά στο ρωσικό έδαφος, η έγκριση αυτή θα οδηγήσει σε μια θεμελιωδώς νέα κατάσταση όσον αφορά την ανάπτυξη των ΗΠΑ σε αυτή τη σύγκρουση. Προειδοποίησε ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Δημήτρη Πεσκόφ, σημειώνοντας ότι η αμερικανική απερχόμενη κυβέρνηση του Μπάιντεν ρίχνει λάδι στη φωτιά και επιδιώκει να κλιμακώσει τη σύγκρουση στην Ουκρανία. Τώρα, να δούμε τι είπε ο γιος του Μπάιντεν, του Τραμπ, που είναι ο Ντόναλντ Τραμπ Τζούνιορ. Είναι ο μεγαλύτερος, 40χρονος πόσο είναι, 46 χρονών, ο οποίος είναι αυτός που ασχολείται περισσότερο με την πολιτική από τα άλλα 4-5 παιδιά πόσο έχει ο Τραμπ. Λοιπόν, όπως υποστήριξε ο Τραμπ Τζούνιορ, η πρόσφατη απόφαση των ΗΠΑ για την Ουκρανία αποτελεί μια προσπάθεια της κυβέρνησης Biden να ξεκινήσει τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο πριν ο πατέρας του αναλάβει τα καθήκοντά του τον Ιανουάριο του 2025. Όπως μετέδωσαν διεθνή μέσα μαζικής ενημέρωσης, έδωσε το πράσινο φως, υποτίθεται ακόμα δεν έχει ο Biden, και μετά από αυτό ο γιος του Τραμπ έγραψε στο Twitter ότι το στρατιωτικό-βιομηχανικό σύμπλεγμα προσπαθεί να υπονομεύσει τον πατέρα του πριν αναλάβει τα καθήκοντά του, σμπρώχνοντας την κατάσταση με τον πόλεμο στην Ουκρανία στο χάος. Έγραψε, το στρατιωτικό-βιομηχανικό σύμπλεγμα φαίνεται ότι θέλει να βεβαιωθεί ότι θα ξεκινήσει ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος πριν ο πατέρας μου έχει την ευκαιρία να φέρει την ειρήνη και να σώσει ζωές. Αυτά όσον αφορά τον Ζελένσκι, δήλωσε χθες το βράδυ ότι οι πύραυλοι μιλούν από μόνοι τους και τέτοιου είδους πράγματα δεν ανακοινώνονται. Δηλαδή σου λέει τι να μιλήσω εγώ, θα μιλήσουν οι πύραυλοι. Η Πολωνία δήλωσε ότι η εξουσιοδότηση της Ουάσιγκτον στο Κίεβο είναι η γλώσσα που καταλαβαίνει ο Πούτιν και όχι τα τηλεφωνήματα. Καρφί στον Σόλτς. Επίσης, μια πολύ σημαντική είδηση, ο Πιστόριος θα στείλει 4.000 μη επανδρομένα αεροσκάφη Mini Taurus, τα οποία λειτουργούν και με την τεχνητή νοημοσύνη, είναι απρόσβλητα από το ρωσικό αντιαεροπορικό σύστημα
και θα τα δώσουν, λέει, εντός των ημερών, θα τα παραδώσουν στην Ουκρανία και θεωρούν ότι θα συμβάλλει πολύ στην επιχειρησιακή απόδοση των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων στα πεδία των μαχών. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά. Ευχαριστούμε για τη στήριξή σας όλους, κυρίως όμως τους Έλληνες του εξωτερικού. Αυστραλία, Αμερική, Ρωσία, Ευρώπη. Ευχαριστούμε για τη στήριξη. Πάμε. Καληνύχτα.